Η νίκη είναι δική μας. Το μαχητικό μας πέτυχε τα πάντα όλα. Μάχημο παντού. Και σε αέρα και σε λύκους και σε βουνό. Είδες πάνω που τα μοντέλα θέλουν βουνό. Δεν θέλουν κάμπο. Ναι, να έχει το αέρα, γι' αυτό εδώ μας βοήθησε αυτός ο αέρας. Ναι, θα παίξει μόνο του. Είναι, το έχει συγγισμένο, το έχει τέλεια, όλα τέλεια. Γι' αυτό... Το μόνο κακό που έχει εδώ η περιοχή είναι που είναι άγριος τόπος. Είναι... Έχει πέτρες, Ναι. έχει σφάκες και... Το έχει αυτό. δεν μπορείς να περπατήσεις. Φίλε μου, εγώ χαίρομαι πολύ που έχει επιτυχία το μοτέρ αυτό σε όλα. Έχει επιτυχία. Και στην προσγείωση και στους λυγμούς. Μπαταρίες τώρα. Ναι. Και πάμε Αθήνα να βρούμε δουλειά. Έτσι. Και λυγμούς και όλα είχαμε. Και μέσα στον ήλιο περάσαμε αρκετές φορές. Ρομαντικά περάσματα. Ναι. Και ό,τι θέλαμε το κάναμε τζαρόπλωνα αυτό. Μάχημο. Μάχημο, φίλε. Συγχαρητήριά άστο. Συγχαρητήριά σου. Ζυγισμένο, υπολογισμένο, όλα τα πάντα. Βάλουμε την μπαταρία. Η μπαταρία πιστεύω αφού δεν χτύπησε... Δεν έχει κανένα πρόβλημα. Όχι, δεν έκαψε πολλά ρεύματα. Η μπαταρία αυτή είναι ενισχυμένη, άντεξε αρκετά. Η μπαταρία βάζει μπροστά μας. Ναι. 12 12 volt. δηλαδή, Μπορεί να το βοηθήσεις. Αμπέρ. Εντάξει. δεν δείχνει τώρα εδώ. Δεν δείχνει, αλλά επειδή την ακουμπάω τώρα δεν είναι και πολύ ζεστή. Αν δεν είναι ζεστή δεν τράβηξες. Μα έκανες στήση με μισά γκάζα. Θα έδωσες τα γκαζάκια όμως. Τα άσκαγες τα γκάζα. Κάτι τερματίσματα. Η μπαταρία ακούμπαγε πάνω στο speed control. Ναι. Και έπρεπε ας πούμε να ήταν ζεστή να πιάσει να δεις. Βάλ' το χέρι. Τίποτα. 3. Τα γκαζάκια στα έδωσες, φίλε μου. Τα τερματίσματα, κάτι γκαζώματα καλά. Πάμε τώρα να δούμε το βίντεο στον υπολογιστή. Το βίντεο είναι τέλειο. Όσοι δεν ήρθανε μαζί μας την κάσανε. Να σου πω τώρα, εδώ είναι το Μεσολόγγι, Θόδωρα, αν δεν κάνω λάθος. Μεσολόγγι. Και εδώ έχουμε αλικές που γίνεται το καλύτερο αλάτι στην Ελλάδα και σε όλο τον κόσμο, μπορώ να πω. Αυτό το εργοστάσιο εκεί κάτω μας προσφέρει το ωραιότατο αλατάκι. Και κατεβαίνω προς τα κάτω, στο βάθος βλέπουμε το Λούρο εκεί που πάει χιλιάδες κόσμος. Για πάρε λίγο ήλιο. Ο ήλιος πέφτει τώρα. Λοιπόν, θα γράψουμε και με GPS τη διαδρομή για όποιον ενδιαφέρεται να έρθει να τη δει. Εντάξει, έχει βάλει ένα φοβερό αεράκι. Θα προτείνω εδώ στο νομάρχη της περιοχής να ασφαλτοστρώσει τον δρόμο, να φτιάξει και ένα στέλνος ωραίο αεροπεντελιστικό και να ερχόμαστε να πετάμε γιατί είναι καταπληκτικό μέρος. Είναι και ένα ευχάριστο χόμπι. Πολύ ωραίο. Και άμα είχαμε και την κάμερα πάνω στο μοντέλο, να δείτε τι ωραία που θα ήταν την επόμενη φορά. Έτσι. Λοιπόν, πάμε και πάλι συγχαρητήρια. Λοιπόν, τέλος. Γεια σας. Hello.